σχέση με το επόμενο βίντεο, το οποίο είναι και αυτό στην κατηγορία διαφημίσεις της νέας γενιάς πλέον. Γιατί με την νέα οικονομική κατάσταση, με τα νέα δεδομένα, με την κρίση, όπως είπαμε, πολλές επιχειρήσεις που παλαιότερα δεν είχαν την δυνατότητα να διαφημιστούν στις τηλεοράσεις, τώρα πλέον διαφημίζονται και φτιάχνουν τα δικά τους διαφημιστικά σποτ. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε το διαφημιστικό σποτ από μια καφετέρια. Καφετέρια. Ένα καφέ. Κυρίες και κύριοι, αθλητικό καφέ. Οπό, ας το απολαύσουμε. Αν κάτι σπρώχνει τον κόσμο στην καφετέρια είναι η τηλεοπτική διαφήμιση. Η τηλεοπτική διαφήμιση. Ας πάμε να το απολαύσουμε. Δροσερά κοκτέιλ, special ποτά, καφέδες όλων των ειδών. Σε ένα ευχάριστο περιμόρφες παρουσίες. Διασκέδαση χορό όταν χρειαστεί. Μόνο στο Minimal Bar που κέρδισε την νεολαία και τους ποδοσφαιριστές. Minimal Bar στη Θέρμη, δροσερά κοκτέιλ, special ποτά, καφέδες όλων των ειδών. Διασκέδαση χορό όταν χρειαστεί. Ποια σκατά ανάγκη μπορεί να προκύψει στη ζωή μας ώστε να χρειαστεί επιτεκτικά εκείνη τη στιγμή να χορέψουμε και να διασκεδάσουμε? Τι θα πει διασκέδαση χορός όταν χρειαστεί? Αυτό είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα της συγκεκριμένης καφετερίας σε σχέση με τις άλλες καφετερίες, όπου στις άλλες σε βάζουν με το ζόρι να χορέψουν. Εκεί μόνο αν χρειαστεί. Αν δεν χρειαστεί, πίσω από τόσο απλά πράγματα. Άρα αν χρειαστεί θα σας εντοπίσω. Κυρίες και κύριοι, δεν το πιστεύετε. Τι? Εγώ προσωπικά είμαι συγκινημένος. Λογικό. Θα δούμε το σήμα του νούμερο 1. Αλλά θα παίξουμε το νούμερο 20 πάλι. Γιατί εσείς το ζητήσατε. Όχι, εσείς το ζητήσατε. Ναι, ακόμα κυρίες και κύριοι, αλήθεια, όταν το είδαμε κι εμείς, είπαμε ότι μερικές φορές σου κάνει κάτι τέτοια δώρα. Γιατί δεν υπάρχουν λόγια για τον τρόπο με τον οποίο ξεκίνησε την εκπομπή του λοιπόν εκείνη την ημέρα ο Νίκος ο Κωνσταντίνης. Μάλλον, αν και από τον συγκεκριμένο άνθρωπο έχουμε ζήσει μοναδικές στιγμές. Μεγάλες στιγμές. Τα βιβλία, σίγουρα μια ιστορική στιγμή πλέον για το Ράδιο Αρβίλα. Πώς ξεκινάς, πώς πρέπει να ξεκινάς μια τηλεοπτική εκπομπή από τον Νίκο Κωνσταντίνη? Την καλησπέρα μέσα από την ψυχή και την καρδιά μου. Στους γέροντες, γερόντισες, συνταξιούχους που τόσο αγαπώ, εκτιμώ και σέβομαι. Στη νεολαία, στα νιάτα, στα παιδιά. Στα παιδιά και άτομα με ειδικές ανάγκες. Στους ανέργους και στους πολύτεκνους. Στην εκκλησία, στους μητροπολίτες και στους ιερείς. Στα μοναστήρια, στις μοναχές και στους μοναχούς. Στους φοιτητές, σπουδαστές, μαθητές. Καλή σταδιοδρομία, καλή χρονιά και καλά πτυχία. Την καλησπέρα μου στους δικαστικούς μας, στους εισαγγελείς μας, στους δικηγόρους, δημοσίους υπαλλήλους, οδηγούς μηχανημάτων έργων, ηλεκτρονικούς, περιπτεράδες, καλλιτέχνες, ναυτικούς, στα τουριστικά επαγγέλματα, στους ξενοδόχους και στους εκπαιδευτικούς μας, στις μοναχικές κυρίες και στους μοναχικούς κυρίους, στους πλούσιους και φτωχούς, στους δυνατούς και αδυνάτους, στους αρρώστους και περαστικά, ο Θεός να τους κάνει γρήγορα καλά, στους γιατρούς, νοσηλευτές, στα νοσοκομεία και τις κλινικές, στους εργάτες, υπαλλήλους, μαγαζάτορες, μικρομεσαίους, στους εμπόρους, μικροπολιτές και πολιτές λαϊκών αγορών. Στους επαγγελματίες οδηγούς, ταξιτζίδες, φορτηγατζίδες, νταλικέριδες, πουλματζίδες, τακτέλ και αστικές συγκοινωνίες. Στους απόστρατους, στους ανάπηρους, στους πραγματικούς αντιστασιακούς, στα αδέλφια μου τους αγρότες, πτηνοτρόφους και ψαράδες. Στα σώματα ασφαλείας, στο στρατό, αστυνομία, πυροσβεστική, λιμενικό, τελωνιακούς, συνοριοφύλακες και τη δημοτική μας αστυνομία. Στους καλούς αλλοδαπούς, στους φυλακισμένους, στους σοφρονιστικούς υπαλλήλους, σε όλες τις μάνες και πατεράδες του κόσμου, την καλησπέρα και στη δική μου μάνα. Αυτά είναι. Αυτά. Γιατί μάνα είναι μόνο μία. Όλο αυτό για να καταλήξει εκεί. Γεια σου ρε μαμά, έτσι με συγκίνησε ο Νίκος και είπα να πω και εγώ. Πείτε μου. Μάνα, γεια σου. Μάνα, γεια σου. Παναγιώτα, πες και εσύ. Γεια σου, Βούλα. Μάνα σας. Τι, μου πεις. Σε βρήκανε καλό παιδί, τι εκμεταλλεύονται. Σταντή, ρίξ' το κατευθείαν. Δεν μπορώ να το παρουσιάζω άλλο, ρίξ' το. Είπα να κάνω γυμνισμό. Πέρσι το καλοκαίρι. Και βγήκα στην παραλία, διψιτσίδι. Και είχα δίπλα μου έναν που φιλιότανε και του είχε γίνει έτσι. Σιγά του λέω ρε φίλε, θα μας βγάλει στο μάτι. Πάλε κανένα μαγιό. Προβλήματα. Του έγινε έτσι.